Λοιπόν, τώρα η επόμενη παρουσίαση λέγεται το μοντέλο PERMA, η αξία της θετικής σκέψης στη μείωση του άγχους. Θα την κάνει ο συνάδελφος εθελοντής του σχολείου, Παπαχαραλάμπους Χαράλαμπος. Καλησπέρα και από εμένα. Είμαι ο Πάπης Παπαχαραλάμπους, εθελοντής την προηγούμενη χρονιά σχολική στο σχολείο δεύτερης ευκαιρίας της Νιγρίτας. Φέτος, εδώ πέρα είναι μπροστά μου και μαθητές από το σχολείο δεύτερης ευκαιρίας στο Σερών. Και πάρα πολλοί φίλοι, γνωστοί, εκπαιδευτικοί. Λοιπόν, τι θα σας δείξω εγώ σήμερα. Μισό λεπτό λίγο. Ωραία. Θα ξαναφύγω. Ωραία. Λοιπόν, το θέμα είναι stress management and recognition, δηλαδή διαχείριση άγχους και αναγνώρισή του. Θα δούμε κάποιες στρατηγικές και πώς μπορούμε να το αντιμετωπίσουμε, ειδικά εμείς οι εκπαιδευτικοί. Στην επιμόρφωση που είχαμε κάνει, αυτό ήταν ένα κομμάτι της δεύτερης μέρας. Τα αντικείμενα που ασχοληθήκαμε ήταν το positive thinking, δηλαδή η θετική σκέψη, strength-based education, άσκηση προσομοίωσης άγχους, το ένα μοντέλο, το PERMA που λέγεται, και εφαρμογές σε μια σχολική τάξη. Το positive thinking, ας ξεκινήσουμε με αυτό, και εμείς έτσι ξεκινήσαμε στο σεμινάριο, μας έδειξε αυτές τις δύο φωτογραφίες, οι οποίες βρίσκονται στο Μουσείο Ακαδέμια στη Φλωρεντία, και μας είπε τι κοιτάτε, τι νιώθετε με το που βλέπετε αυτές τις φωτογραφίες. Είναι ο γενναιοφόρος σκλάβος, ο σκλάβος του Άτλαντα, και αρχίσαμε εμείς να λέμε, νομίζω ότι και εσείς κάτι αντίστοιχο σκέφτεστε, το ότι είναι μισοτελειωμένα αγάλματα ή κάτι έχει γίνει ή κάτι δεν πάει καλά. Κι όμως, μέσω του positive thinking, εδώ οι φυλακισμένοι σκλάβοι του Μιχαήλ Άγγελου προσπαθούν να απελευθερωθούν από τα δεσμά και το φυσικό βάρος του μαρμάρου. Θέλουν να βγάλουν αυτό το βάρος και βγαίνουν από αυτό. Υποστηρίζεται ότι ο καλλιτέχνης το άφησε σκόπιμα έτσι το έργο, για να δείξει τον αιώνιο αγώνα των ανθρώπων να απελευθερωθούν από τα υλικά τους δεσμά. Πάρα πολύ σημαντικό. Έτσι κι εμείς θα πρέπει να βλέπουμε τα θετικά και να ενισχύουμε με θετικά σχόλια τις πράξεις των μαθητών μας. Μιλάω ως εκπαιδευτικοί, αλλά και οι ίδιοι από μόνοι μας. Τώρα, το positive thinking είναι μια παιδαγωγική στρατηγική για τη μείωση του άγχους και την ενδυνάμωση της μαθησιακής αυτοπεποίθησης. Τι είναι αυτό δηλαδή? Θέλει να δούμε σε ποια πράγματα είμαστε καλοί. Πρέπει να σκεφτούμε σε τι είμαι εγώ καλός. Είμαι καλός σε αυτό, είμαι καλός σε κάτι άλλο. Να ανακαλέσω τι θετικό έκανα πρόσφατα ή ακόμα και σήμερα. Και μας εκείνη τη στιγμή μας είπε τι καλό σας συνέβη σήμερα, γράψτε το. Εχθές, προχθές, κάτι άλλο. Στο Reflect on your strengths, τι κάνουμε? Στοχαζόμαστε τα δυνατά μας σημεία. Δηλαδή, κοιτάμε και λέμε ποια είναι τα δυνατά μου σημεία, πού είμαι δυνατός εγώ, να κατανοήσω καλύτερα τα θετικά μου χαρακτηριστικά. Σε ποια σημεία υπερτερώ. Να αναγνωρίσω τι κάνω εγώ καλά. Είτε είναι στον επαγγελματικό χώρο, είτε στον κοινωνικό χώρο. Πού είμαι καλά εγώ, στον προσωπικό μου τομέα. Και έτσι με αυτόν τον τρόπο να μπορέσω να ενισχύσω την αυτοπεποίθησή μου, που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Είναι πολύ σημαντικό για ένα μαθητή ιδιαίτερα να έχει ισχυρή αυτοπεποίθηση, να πιστεύει στον εαυτό του. Και να χτίζει στόχους βασισμένους που στα δυνατά τα δικά του σημεία. Υπάρχει μια κάρτα εδώ που βλέπετε με τα 24 χαρακτηριστικά, δυνατά χαρακτηριστικά, ομαδοποιημένα σε σοφία, κουράγιο, ανθρωπιά, δικαιοσύνη, εγκράτεια, υπέρβαση. Και τα υπόλοιπα εδώ τα βλέπουμε τα 24, που μπορεί να είναι το χιούμορ. Πού είμαι δυνατός? Είμαι καλός στο χιούμορ. Πού είμαι καλός, ας πούμε, για παράδειγμα, στο teamwork. Δηλαδή μπορώ και δουλεύω συνεργατικά, ομαδικά και διάφορα άλλα αυτά. Μας έδωσε αυτό εδώ το φυλάδιο και εμείς σημειώσαμε ποια από αυτά πιστεύουμε ότι τα έχουμε και είναι δυνατά μας σημεία. Αμέσως μετά μας έκανε μια άσκηση προσομοίωσης, η οποία είχε όντως και πλάκα, αλλά όντως μας τρεσάρισε πραγματικά. Μας ξεκίνησε και μας είπε: θέλω να είστε πολύ ήσυχοι στην τάξη. Θέλω να είστε γρήγοροι σε αυτή την άσκηση που θα κάνουμε και δεν θέλω να κάνετε λάθη. Δηλαδή, μας φόρτισε αρνητικά, δεν αγχωθήκαμε όλοι. Η πρώτη ομάδα είχε να γράψει ένα κείμενο στα αγγλικά, σχετικά εύκολα, δηλαδή είναι μια προτασούλα. Η δεύτερη ομάδα να γράψει ένα κείμενο στα αραβικά. Η τρίτη ομάδα να γράψει στα κινέζικα. Εγώ είμαι στη δεύτερη ομάδα. Το γραπτό μου είναι κάτω αριστερά. Βλέπετε ότι έχει μουτζούρες, τις οποίες ήρθε η καθηγήτρια και με ρώτησε: πώς το γράψεις αυτό, από αριστερά προς τα δεξιά ή από δεξιά προς τα αριστερά? Λέω: προσπάθησα να το γράψω από αριστερά προς τα δεξιά, από συνήθιο. Όχι, είναι λάθος, είναι από δεξιά προς τα αριστερά. Το ίδιο και στο συνάδελφο τον Κώστα τον Διώγο, που είναι το γραπτό του από πάνω, και εκεί του μουτζούρασε και μας έφερε μία ένταση, ας πούμε. Επίσης, της είπα εγώ: νιώθω αδικία εδώ, υπήρξε ένα αίσθημα αδικίας. Γιατί?
Ο άλλος έγραψε αγγλικά που τα ξέρουμε οι περισσότεροι, και έπρεπε να γράψει η άλλη ομάδα αραβικά και κινέζικα. Και λες, τι κάνουμε τώρα, εντάξει, οκ. Πραγματικά μας φόρτισε και εκεί μας έδειξε το ότι δείτε πώς μπορεί με κάποιο τρόπο απότομο να φορτίσεις κάτω την ομάδα σου, το κοινό σου. Το PERMA Model, το οποίο είναι για το well-being, δηλαδή εδώ πέρα είναι ένα βασικό θεωρητικό πλαίσιο για την ευημερία. Ο ιδρυτής είναι ο Μάρτιν Σέλιγμαν. Θα δούμε λίγο τα ακρονίμια αυτά τι είναι. Αλλά καλύτερα να δούμε εδώ πέρα τι είναι η θετική ψυχολογία. Δείτε λίγο τη δεξιά πλευρά της εικόνας που λέει positive psychology, ενώ η παραδοσιακή είναι η traditional. Και τι ακριβώς κάνει. Λέει, what is wrong with you, τι κακό πάει μαζί σου, δηλαδή τον φορτίζει τον άλλον ήδη αρνητικά το μαθητή του. Και νιώθει, είναι πεσμένος, πέφτει η αυτοπεποίθησή του. Ενώ στην άλλη περίπτωση είναι what is right with you, τι καλά πάει μαζί σου, τι έχεις κάνει. Οπότε ο άλλος νιώθει πολύ πιο, έχει μεγαλύτερη αυτοπεποίθηση, πιστεύει στον εαυτό του και όλα αυτά τον βοηθούν για να συνεχίσει τη μαθησιακή διαδικασία. Λοιπόν, 5 λέξεις οι οποίες συνθέτουν αυτό το μοντέλο το PERMA είναι positive emotions, engagement, positive relationships, meaning accomplishment. Θα τα δούμε ένα-ένα τον κάθε όρο τι είναι. Το πρώτο, το P, είναι τα θετικά συναισθήματα. Το ε, το e, η εμπλοκή. Το r, οι σχέσεις. Στο m, το νόημα και στο α, η επίτευξη. Θα τα δούμε ένα-ένα. Το P, θετικά συναισθήματα. Ψάχνουμε να βρούμε τι θετικό έχουμε εμείς, τι θετικό συναίσθημα είχαμε τις προηγούμενες ίσως ώρες. Αυτά εδώ τι είναι, μπορεί να περιλαμβάνουν, δεν είναι μόνο η ευτυχία ένα θετικό συναίσθημα, είναι η χαρά, η ευγνωμοσύνη, η ικανοποίηση, η ελπίδα, το ενδιαφέρον, η περηφάνεια και τόσα πολλά. Αυτά τι κάνουν, μπορούν να ενισχύσουν την ψυχική ανθεκτικότητα, να μας κάνουν πιο δυνατούς και τη δημιουργικότητα. Φυσικά δεν αρκούν από μόνα τους, αλλά μπορούν να καλλιεργηθούν και να εκπαιδευτούν. Και αυτό είναι σημαντικό, το ότι μπορούμε να εξασκηθούμε στην θετική σκέψη. Θα δούμε εδώ κάποιους τρόπους για να χτίσουμε θετικά συναισθήματα. Τι μπορούμε να κάνουμε κι εμείς, όχι μόνο μαθητές, στην καθημερινότητά μας. Περάστε χρόνο με άτομα που σας ενδιαφέρουν. Είναι της μόδας να λέμε, φύγετε από τα τοξικά άτομα, μην ασχολείστε μαζί τους. Το μόνο που κάνετε είναι να χαλάτε τον εαυτό σας, να ρίχνετε τη διάθεσή σας. Άλλο, ασχοληθείτε με χόμπι, δημιουργικές δραστηριότητες που σας αρέσουν. Κάντε πράγματα τα οποία σας αρέσουν. Ακούστε μια αισιόδοξη μουσική, να σας ανεβάσει το κέφι, να σας ανεβάσει τη διάθεση. Και σκεφτείτε πράγματα για τα οποία είστε ευγνώμονες και τι πηγαίνει καλά στη ζωή σας. Δηλαδή, είμαι πολύ καλά για αυτό το πράγμα. Δόξα τω Θεώ για εκείνο το πράγμα. Εντάξει, έχω την υγεία μου, έχω αυτά, πάνε όλα καλά, προοδεύω. Πάμε στο δεύτερο, στο E, που είναι το engagement, η εμπλοκή. Εδώ υπάρχει μια μαγική λέξη, το flow. Το flow είναι η ροή. Πλήρης απορρόφηση σε μια δραστηριότητα. Όταν κάνουμε κάτι, να δινόμαστε σε αυτό που κάνουμε. Να απορροφούμαστε εκεί πέρα. Μια πλήρη απορρόφηση στη δραστηριότητα. Να ζούμε τη στιγμή. Παίζω μπάλα, να ζω εκεί και να το ευχαριστήσω, να μην σκέφτομαι τι θα κάνω μετά. Διαβάζω, απολαμβάνω μια ταινία, παίζω μουσική, ακούω μουσική. Πάω τον περίπατό μου, να το νιώθω. Κάνω αυτό, δεν με νοιάζει τίποτα άλλο. Τι συμβαίνει τριγύρω μου. Είμαι επικεντρωμένος σε αυτό που κάνω. Οι άνθρωποι, λέει, είναι πολύ πιθανό να βιώσουν τη ροή όταν χρησιμοποιούν τα κύρια δυνατά σημεία χαρακτηριστικά τους. Και συνδέεται με την αυτοπραγμάτωση. Υπάρχει άλλη μια πολύ ωραία στάβα, το go with the flow. Πάνε με τη ροή. Αυτό δηλαδή που σου έρχεται. Μην λες τι θα γίνει, αν δεν γίνει, προγραμματίζω, κάνω, ράνω, όλα αυτά. Ωραία. Θα έρθουν, θα κυλήσουν όλα όμορφα. Θα έχουμε θετική άποψη. Εδώ πέρα. Εξασκηθείτε, λέει, να ζείτε την κάθε στιγμή, ακόμα και κατά τη διάρκεια καθημερινών δραστηριοτήτων. Μαγειρεύω. Μην ασχολείσαι μάλλον, μην σκέφτεσαι το ρεύμα και οτιδήποτε άλλο, έτσι. Απλές εργασίες. Να είστε επικεντρωμένοι. Επίσης, εντοπίστε και μάθετε για τα δυνατά σημεία του χαρακτήρα σας. Η ασκησούλα που είδαμε πριν με τα 24 χαρακτηριστικά, να δούμε πού είμαστε εμείς δυνατοί, πού είμαστε καλοί. Δεν μπορεί να είμαστε χάλια. Λοιπόν, σχέσεις, καθημερινότητα, έτσι, αλληλεπίδραση με φίλους, με οικογένεια, επαγγελματικά. Όλα αυτά εδώ παίζουν μεγάλο ρόλο. Συναδέλφους, προϊσταμένους, γενικότερα στην κοινότητα. Ποιότητας διαπροσωπικών σχέσεων είναι ισχυρός παράγοντας ευτυχίας. Αν έχω καλές σχέσεις με τους φίλους μου, με τους συναδέλφους μου, έτσι, τι είναι η ζωή μου αυτή.
Κανένας δεν είναι μόνος του. Πάντα υπάρχει κάποια σχέση. Πώς να χτίσω μια σχέση? Γίνε μέλος κάπου. Ωραία, σε μια τάξη, σε μια ομάδα που σε ενδιαφέρει, σε μια αθλητική ομάδα που σε ενδιαφέρει. Δημιουργήστε φιλίες, επικοινωνήστε με άτομα με τα οποία δεν έχετε μιλήσει εδώ και καιρό και ανοίξτε ξανά μια σχέση που την είχατε κλείσει κάποτε για τον οποιοδήποτε λόγο. Στο M, το meaning, το νόημα. Όλοι ψάχνουμε αυτό, το νόημα της ζωής. Τι είναι να κάνω. Υπάρχουν πολλές συνδέσεις αυτό, έτσι, the meaning of life. Οι άνθρωποι, λέει, που αναφέρουν ότι έχουν σκοπό στη ζωή τους, ζουνε περισσότερο και έχουν λιγότερα προβλήματα υγείας, έχουν δείξει μελέτες. Βρείτε κάποιο νόημα. Πώς θα το βρω? Συμμετείχετε σε έναν σκοπό ή σε έναν οργανισμό που σας ενδιαφέρει. Δοκιμάστε νέες δημιουργικές δραστηριότητες για να βρείτε πράγματα για τα οποία συνδέεστε. Σκεφτείτε πώς μπορείτε να βοηθήσετε κάποιον για να αποκτήσει νόημα η μέρα σας εκείνη τη στιγμή. Να πεις, το βοήθησα αυτό, έκανα κάτι καλό, νιώθω όμορφα, ωραία. Και περάστε ποιοτικό χρόνο με άτομα που σας ενδιαφέρουν. Και στο τελευταίο, το accomplishment, οι κατακτήσεις ή αλλιώς τα επιτεύγματα. Εδώ πέρα, όλο αυτός ο παράγοντας ενισχύει πραγματικά την αυτοκτίμηση και την αίσθηση της ικανοποίησης. Το αίσθημα, λέει, της ολοκλήρωσης είναι αποτέλεσμα της προσπάθειας για την επίτευξη στόχων. Προσπαθώ να πετύχω κάτι. Τα πετυχαίνω, νιώθω ολοκληρωμένος, νιώθω πάρα πολύ ωραία. Αυτό συμβάλλει στην ευημερία μου, επειδή τα άτομα, λέει, αυτά μπορούν να βλέπουν τη ζωή τους με αίσθημα υπερηφάνειας. Είμαι περήφανος, πέτυχα κάτι. Πώς μπορώ να το πετύχω αυτό? Βάλτε στόχους έξυπνους. Τι σημαίνει αυτό? Συγκεκριμένους. Μην βάζετε να κάνετε πυραμίδα, κάνα θαύμα, εντάξει. Μετρήσιμους και εφικτούς. Θα κάνω αυτό, θα κάνω εκείνο. Θα το μετρήσω, θα το προγραμματίσω. Ρεαλιστικούς. Μην βάζετε το πάρα πολύ δύσκολα. Και χρονικά περιορισμένους. Όχι σε μεγάλο ορίζοντα χρονικό. Αναλογιστείτε τις επιτυχίες του παρελθόντος. Δείτε τι κάνατε κάτι αντίστοιχο στο παρελθόν και θα σας βοηθήσει. Και πάρα πολύ σημαντικό που δεν το κάνουμε, και εγώ δεν το κάνω και το σκέφτομαι κάποιες φορές αυτό, γιορτάστε τα επιτεύγματά σας. Πετύχατε κάτι, μην πείτε, οκ, το κάνα. Έφυγε αυτό από το checklist. Κάντε το, γιορτάστε το, κεράστε το φίλο σας, το συνάνθρωπό σας, κάποιον, κάτι, βρείτε κάτι να το γιορτάσετε. Λοιπόν, τώρα, εδώ δεν θα το αναλύσω πάρα πολύ, πάμε ακριβώς στην τάξη και συγκεκριμένα στο κομμάτι, είχαμε για το σχολείο της φυλακής, θα δούμε λίγο τις δραστηριότητες, τι μπορούμε να κάνουμε για τα positive emotions. Αναφέρει εδώ και λέει καθημερινή σπίθα. Τι με έκανε να χαμογελάσω χθες? Ξεκινάς την μέρα σου και λες αυτό εδώ, σε μία τάξη. Το καταγράφεις. Οι μαθητές μοιράζονται προαιρετικά ένα θετικό γεγονός. Και μικρές νίκες, τα επιτεύγματα της εβδομάδας. Στο άλλο, στο flow που λέγαμε πριν, διαλέγω τι μαθαίνω. Κάνω και μαθαίνω αυτό που μου αρέσει. Ένα θέμα σχετικό με τη ζωή ή τις δεξιότητές μου. Ωραία. Ή να διερευνήσω ομαδικά με δημιουργικό τρόπο. Αυτά τα project που κάνουμε κι εμείς, και σας αρέσουν νομίζω. Λοιπόν, ένα παιχνίδι ενδυνάμωσης. Θετικό σχόλιο για ένα συμμαθητή μου. Το γράφω κάπου και λέω: ο Γιώργος είναι πάρα πολύ καλός σε αυτό. Και αντίστοιχα, όλοι βρίσκουμε θετικό σχόλιο, τα κλείνουμε κλειστά και τα μοιραζόμαστε. Κοιτάμε ο καθένας που είναι κάπου καλός. Και ο κύκλος εμπιστοσύνης, όσον αφορά το σεβασμό. Η ιστορία μου δεν τελείωσε, μια γραφή προσωπικής ιστορίας, ο συνάδελφος ο Κώστας Διώκος, και συνδέονται αυτά με την, πώς το λέμε, τη γραφή, τη δημιουργική γραφή. Μπορούμε να γράψουμε κάτι αντίστοιχα εδώ. Και στο τέλος εδώ πέρα, όσον αφορά την αναγνώριση της προσπάθειας, μια συμβολική απονομή. Όπως κάνουν τα παιδάκια τα μικρά, τα badges, κάτι αυτοκολλητάκια δεν δίνουνε στο δημοτικό και αυτά. Μπορούμε και εμείς μέσα στο μάθημα κάτι να σας κάνουμε. Κάτι αντίστοιχο, το προτείνουμε. Λοιπόν, η βιβλιογραφία ήταν αυτή και look for strength. Κοιτάτε που είστε εσείς δυνατοί. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με ακούσατε.